«Για μια σταγόνα μέλι». Συγγραφέας Σοφία Τσιάμι. Εικονογράφηση Χρύσα Σπυρίδωνος. Από τις εκδόσεις Τζιαμπίρης Πυραμίδα. Σε ιστορίες αληθινές, μα και σε παραμύθια, σε εποχές αλωτινές, μαθαρό και τωρινές, σ' Ανατολή και Δύση, Βορρά και Νότο, παντού μπορεί κανείς να τους συναντήσει. Παντού! Ψηλή, κοντή, λεπτή ή στρουμπουλή, με γένια ή χωρίς, πρόσωπα χαροπά ή αυστηρά, καλοκάγαθα ή βλοσιρά, ανασένουν εκεί, σε όλα τα μήκη της γης, σε όλα του χρόνου τα γυρίσματα. Κι έχουν λογιών χαρίσματα, μα και λατώματα θαρώ. Άλλος είναι ειρηνόφιλος και άλλος πολεμοχαρής, άλλος είναι συνετός και άλλος αλαζόνας. Άλλος είναι σοφός και άλλον η μοίρα του τον θέλει πιο χαζό και από το χαζό. Κι έχουν λογιών ονόματα. Αυτοκράτορες, βασιλιάδες, μαχαραγιάδες. Με όποιον τίτλο όμως κι αν τους στόλισαν, όποιο χάρισμα ή ελάττωμα κι αν είχαν, όλοι μα όλοι έκαναν την ίδια δουλειά. Δουλειά! Μα θα μου πείτε, δουλεύει ένας αυτοκράτορας, ένας βασιλιάς, ένας αληθινός μαχαραγιάς? Αυτοί έχουν τους υπηρέτες τους, έχουν τους συμβούλους τους, έχουν τους υπηκόους τους. Αυτοί το μόνο που κάνουν είναι να κάθονται στους θρόνους τους και να ορίζουν, να παίρνουν αποφάσεις και να διατάζουν, να βγάζουν φυρμάνια που αλίμονος όποιον τα παρακούσει. Για σκεφτείτε όμως, είναι πάντα εύκολο να ορίζεις, να αποφασίζεις, να ξεχωρίζεις το καλό από το κακό, να βγάζεις νόμους αρεστούς, δίκαιους και σοφούς που θα τους κάνουν όλους ευτυχισμένους? Όχι, δεν είναι πάντα εύκολο. Ίσα-ίσα που μερικές φορές είναι αληθινά δύσκολο. Η πιο δύσκολη δουλειά από όλες, η πιο βαρισίμαντη, πιο βαριά ακόμα και από τα πολύτιμα πετράδια που κοσμούν τα στέματά τους και τα χρυσοπίκυλτα φορέματά τους. Εκτός κι αν ο αυτοκράτορας, ο βασιλιάς, ο μαχαραγιάς είναι καλή ώρα σαν το δικό μας, το μαχαραγιά της ιστορίας μας, έναν ανατολίτη μαχαραγιά όνομα και πράμα, που ήταν καλός και δίκαιος, μα χουζουρλής, επικίνδυνα χουζουρλής, τόσο χουζουρλής που ο κόσμος να γκρεμιζόταν γύρω του χαμπάρι αυτός, το χαβά του. Και ήταν και καλοφαγάς, ένας χουζουρλής καλοφαγάς μαχαραγιάς. Το τραπέζι του γεμάτο πάντα από όλα τα καλούδια, λογιών φαγητά, λογιών γλυκά, κύμινο, μπαχάρι, κανέλα, μοσχοβολούσε ο τόπος όλος. Μα η πιο αγαπημένη του λιχουδιά ήτανε το ρύζι. Ρύζι τηγανιτό περιχυμένο με άφθονο θυμαρίσιο μέλι και μυρωδάτη κανέλα. Συνήθιζε να το απολαμβάνει παρέα πάντοτε με τον πιστό του σύμβουλο. Καθισμένοι οι δυο τους πάνω σε τεράστιες πουπουλένιες χρυσοκέντητες μαξιλάρες, δίπλα στο παράθυρο της μεγάλης σάλας του παλατιού, συζητούσαν, έτρωγαν και πού έριχναν και καμιά ματιά κάτω στο δρόμο. Έτσι έγινε και εκείνη την ημέρα. Μια μέρα που φαινόταν ίδια, αλλά έμελε να είναι διαφορετική από όλες τις άλλες. Αρκούσε μια σταγόνα μέλι. Μια τόση δα μικρή σταγόνα μέλι που έσταξε από το πιρούνι του χουζουρλή μαχαραγιά πάνω στο ξύλινο περβάζι του παραθύρου. «Μεγαλειότατε, σας έπεσε μια σταγόνα μέλι», είπε ο σύμβουλος και έκανε να την καθαρίσει. «Μα μη σε μέλι για μια σταγόνα μέλι, δε μας αφορά, θα τη μαζέψουν οι υπηρέτες. Δική τους η δουλειά, δικό τους και το πρόβλημα». Μα από την τεμπελιά του δεν χτύπησε παλαμάκια για να έρθουν οι υπηρέτες να μαζέψουν τη σταγόνα. Και εκείνη, σαν βρήκε ελεύθερο μονοπάτι,
γλίστρησε από το ξύλινο περβάζι του παραθύρου στο λαμαρινένιο λούκι της βροχής και συνέχισε να γλιστράει και να γλιστράει και να γλιστράει μέχρι που πλοπ έσκασε απαλά στο πεζοδρόμιο. Μα δεν πρόλαβε να χαρεί την ελευθερία της. Μια τεράστια χοντρή σαν φασόλη χρυσόμυγα, από εκείνες που ξεφυτρώνουν από το πουθενά μαζί με τις πρώτες ανοιξιάτικες ηλιαχτίδες, την είδε. Την είδε και βζν! Όρμησε κατά πάνω της και άρχισε να την καταβροχθίζει λέμαργα. Και σαν τελείωσε η λέμαργη χρυσόμυγα, ετοιμάστηκε να γυρίσει στην κρυψώνα της, ένα μισοφαγωμένο σάπιο μήλο. Μα δεν πρόλαβε! Δεν πρόλαβε η δύστυχη! Μια σαύρα που λιαζόταν πιο κει, ξύπνησε ενοχλημένη από τα σλουρπ-σλουρπ της μύγας και την είδε. Την είδε και φρστ! Ξετύλιξε αστραπιαία τη μακριά της γλώσσα και χλαπ! Την έκανε μια χαψιά τη μύγα τη χρυσή πριν καν προλάβει να κουνήσει το μικρό της φτερό. Και πήγε να συνεχίσει τον ύπνο της η σαύρα η ενοχλημένη. Μα δεν πρόλαβε, η άμυρη. Η γάτα του τζαμάρ του ψαρά, που παρακολουθούσε κρυμμένη πίσω από το βαρέλι με τα χέλια, έδωσε ένα σάλτο και νιάρ! Έκανε μια μπουκιά την εισταγμένη σαύρα. Και κίνησε η γάτα να οχυρωθεί ξανά πίσω από το βαρέλι με τα χέλια. Μα δεν πρόλαβε, η κατεργάρα. Ο σκύλος του Ραμόν του Κρεοπόλη, που δε χώνευε καθόλου τις γάτες και ειδικά τη γάτα του Τζαμάρ, έδωσε ένα σάλτο και αλτ! Της έφραξε το δρόμο. Αυτό ήταν γαβ, νιάρ, γαβ, νιάρ! Ξέσπασε τέτοιος γατοσκυλοκαυγάς που ξεσηκώθηκε η γειτονιά ολάκερη. «Μεγαλειότατε, έχω την εντύπωση πως γίνεται ένας γατοσκυλοκαυγάς κάτω στο δρόμο. Μήπως να στέλναμε κάποιον να το σταματήσει?» ρώτησε ο σύμβουλος τον Μαχαραγιά. «Δικό σου είναι ο σκύλος?» «Όχι, μεγαλειότατε». «Η γάτα?» «Όχι, μεγαλειότατε». «Τότε μη σε μέλη. Δεν μας αφορά. Δικός τους ο καυγάς, δικό τους και το πρόβλημα». Σύμβουλος και Μαχαραγιάς συνέχισαν να γευματίζουν. Κανείς δεν φανταζόταν εκείνη τη στιγμή πως εκείνος ο ασήμαντος κατά τα άλλα γατοσκυλοκαυγάς θα εξελισσόταν στη μεγαλύτερη συμφορά από όλες. Γιατί θέλω να πιστεύω πως αν το φανταζόντουσαν θα έκαναν κάτι για να χωρίσουν τα δυο ζωντανά. Μα αντί γι' αυτό... Άρπαξε ο Τζαμάρο ψαρά σε ένα τεράστιο ξυφί από τον μπάγκο του και όρμησε στο σκύλο του Ραμόν του Κρεοπόλη. «Τώρα θα σου δείξω εγώ!» Άρπαξε και ο Ραμόν ο Κρεοπόλη σε ένα τεράστιο αρνίσιο μπούτι από το τσιγκέλι του και όρμησε στη γάτα του Τζαμάρ του ψαρά. «Τώρα θα σου δείξω εγώ!» Σύντομα και πριν καλά-καλά το καταλάβουν, ο Ραμόν κυνηγούσε τον Τζαμάρ και ο Τζαμάρ τον Ραμόν. «Μεγαλειότατε, ένας ψαράς και ένας κρεοπόλης μαλώνουν κάτω στο δρόμο. Μήπως να στέλναμε κάποιον να τους χωρίσει?» Ο χουζουρλής Μαχαραγιάς μας έσκυψε νοχελικά και κοίταξε κάτω στο δρόμο. «Γνωρίζεις τον ψαρά?» «Όχι, μεγαλειότατε». «Τον κρεοπόλη?» «Όχι, μεγαλειότατε». «Τότε μη σε μέλη. Δεν μας αφορά. Δικός τους ο καυγάς, δικό τους και το πρόβλημα». Σύμβουλος και Μαχαραγιάς συνέχισαν να γευματίζουν. Και μαζεύτηκαν οι φίλοι του ψαρά να τον υποστηρίξουν. «Ζήτω ο Τζαμάρ! Δώσ' του Τζαμάρ! Πάνω του Τζαμάρ!» κράβγαζαν όλοι μαζί. Και μαζεύτηκαν οι φίλοι του Κρεοπόλη να τον υποστηρίξουν. «Ζήτω ο Ραμόν! Δώσ' του Ραμόν! Πάνω του Ραμόν!» κράβγαζαν όλοι μαζί. Σύντομα και πριν καλά-καλά το καταλάβουν, οι φίλοι του ψαρά και οι φίλοι του Κρεοπόλη μάλωναν μεταξύ τους. Έγιναν όλοι τους μαλλιά κουβάρια. «Μεγαλειότατε, πολλοί άνθρωποι μαλώνουν κάτω στον δρόμο. Μήπως να στέλναμε κάποιον να τους χωρίσει?»
Αυτή τη φορά ο Χουζουρλής Μαχαραγιάς δεν μπήκε καν στον κόπο να κοιτάξει. Ούτε μια ματιά δεν έριξε. «Γνωρίζεις κάποιον από όλους αυτούς?» «Νομίζω πως όχι, μεγαλειότατε». «Τότε μη σε μέλη. Δε μας αφορά. Δικός τους ο καυγάς, δικό τους και το πρόβλημα». Σύμβουλος και Μαχαραγιάς συνέχισαν να γευματίζουν. Μα έφτασαν στον τόπο του καυγά και οι δύο στρατοί της πόλης. Ο κόκκινος στρατός που φύλαγε την αριστερή πλευρά της πόλης όπου βρισκόταν το ψαράδικο του Τζαμάρ και ο πράσινος στρατός που φύλαγε τη δεξιά πλευρά της πόλης όπου βρισκόταν το κρεοπωλείο του Ραμών. «Σταματήστε αμέσως και πείτε μας ποιος φταίει για αυτόν τον καυγά», διέταξε ο κόκκινος στρατηγός. «Σταματήστε αμέσως και πείτε μας ποιος φταίει για αυτόν τον καυγά», διέταξε ο πράσινος στρατηγός. «Φταίει ο Κρεοπόλης», αναφώνησαν οι φίλοι του ψαρά και άρχισαν να διηγούνται τα γεγονότα. «Φταίει ο ψαράς», αναφώνησαν οι φίλοι του Κρεοπόλη και άρχισαν να διηγούνται τα γεγονότα. Μα άκρη δεν μπόρεσαν να βγάλουν οι στρατηγοί, ούτε και οι στρατιώτες. Μπερδεύτηκαν κι αυτοί. Άρχισαν να διαφωνούν μεταξύ τους. «Δίκιο έχει ο ψαράς», είπαν οι κόκκινοι στρατιώτες. «Όχι, δίκιο έχει ο Κρεοπόλης», είπαν οι πράσινοι στρατιώτες. Αυτό ήταν. Κάποιος τράβηξε το σπαθί του, κάποιος την πιστόλα του και ήταν αρκετό για να ξεσπάσει ένας εμφύλιος πόλεμος. Μπαμ, χαμός, καταστροφή, πανικός. Χωριά ολόκληρα και πόλεις χάθηκαν από προσώπου γης. Το ίδιο το παλάτι έπιασε φωτιά. Τυλίχθηκε στις φλόγες και κάηκε ολότελα. Ο Χουζουρλής Μαχαραγιάς απόμεινε μαρμαρωμένος να κοιτά μαζί με τον πιστό του σύμβουλο τα ερείπια του παλατιού, τα ερείπια της πόλης, στάχτες και αποκαΐδια. Κούνησε το κεφάλι του και είπε: «Μάλλον έκανα λάθος. Μάλλον τελικά εκείνη η σταγόνα μέλη ήταν δικό μας πρόβλημα. Και έζησαν αυτοί κακά και εμείς χειρότερα. Ορίστε, πώς? Δε σου άρεσε το τέλος? Υπάρχει πάντα ελπίδα? Τότε γύρνα, γύρνα γρήγορα σελίδα. Γρήγορα, γρήγορα». Ο Χουζουρλής Μαχαραγιάς απόμεινε μαρμαρωμένος να κοιτά μαζί με τον πιστό του σύμβουλο τα ερείπια του παλατιού, τα ερείπια της πόλης, στάχτες και αποκαΐδια. Κούνησε το κεφάλι του και είπε: «Μάλλον έκανα λάθος. Μάλλον τελικά εκείνη η σταγόνα μέλη ήταν δικό μας πρόβλημα». Και εκείνη τη δύσκολη ώρα που όλα φαίνονταν μαύρα και ανέλπιδα, ο Χουζουρλής Μαχαραγιάς είδε μέσα στα χαλάσματα μια τεράστια σταγόνα μέλη πάνω σε μια πέτρα να γυαλίζει, να λαμποκοπά, να αστράφτει σαν τον ήλιο τον καλοκαιρινό. Και για πρώτη φορά ο Χουζουρλής Μαχαραγιάς δεν βαρέθηκε, δεν αδιαφόρησε, μονάχα έσκυψε, πήρε την πέτρα στα χέρια του και την απίθωσε στο στέρεο χώμα. Και ο σύμβουλός του έβαλε μία ακόμα από πάνω της και ξεχύλισε το μέλι και κόλλησαν οι δυο τους. Και αμέσως μια πέτρα ακόμα από δίπλα έβαλε ο Τζαμάρ ο ψαράς και άλλη μία πιο μεγάλη ο Ραμών ο Κρεοπόλης και ακολούθησαν οι στρατηγοί, πράσινος και κόκκινος μαζί και από πίσω οι στρατιώτες, οι φίλοι τους και ίσως και κάποιοι υπότες που έτυχε να περνούν εκείνη την ώρα. Όλοι κατάλαβαν πως δεν υπάρχει μεγαλύτερο αγαθό από την ειρήνη και πως η αδιαφορία το μόνο που μπορεί να προκαλέσει είναι μία ακόμα τραγωδία και απρόσμενη δυστυχία. Και έτσι ξαναφτιάχτηκε η πολιτεία. Χάρη στο ενδιαφέρον επέστρεψε η αυθονία. Και έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα μέσα στην ευτυχία.